που είσαι ένα channel. Έχω εδώ πέρα το Samsung Galaxy S2 και πάμε να δούμε κάποια σημαντικά πράγματα που θα προσέξετε στη συσκευή σας μόλις την αγοράσετε, μιας που αυτή τη στιγμή πωλείται 100 ευρώ φθηνότερα από ό,τι την αγοράσαμε οι περισσότεροι, και εσείς που την αγοράσατε μόλις βγήκε, και εγώ που την αγόρασα μια εβδομάδα πριν πέσει, την παρήγγειλα δηλαδή μια εβδομάδα πριν πέσει η συσκευή, πριν πέσει 100 ευρώ η συσκευή. Διπύρινο κινητό, έχουν βγει τα τετραπύρινα, δεν πειράζει, εμείς πάμε να κάνουμε κανονικά το βίντεό μας, γιατί αυτή η συσκευή δεν χάνει την αξία της. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε γρήγορα. Να πω ότι το πρώτο που θα δούμε είναι σχετικό με τη Super AMOLED Plus οθόνη αυτής. Συγγνώμη. Έχουμε απίστευτα καλά χρώματα. Έχουμε μία ανάλυση στα 480x800 pixels στις 4,3 inches με 217 ppi. Η οποία ανάλυση, αν και αρκετά χαμηλή, αρκετά χαμηλά τα PPI, δεν φαίνονται λόγω του ότι είναι καταπληκτική η AMOLED η οθόνη. Καταπληκτική. Και έχουμε φυσικά και τα πάρα πολύ ωραία wallpapers, αυτό γιατί το έχω εδώ. Έχουμε φυσικά και τα πάρα πολύ ωραία wallpapers, τα οποία σε συνδυασμό με την AMOLED οθόνη είναι πάρα πολύ πάρα πολύ όμορφες. Τα live wallpapers, ναι. Και κάτι άλλο που θέλω να σας δείξω σχετικά με την οθόνη είναι ότι πηγαίνοντας στις ρυθμίσεις, στην οθόνη έχουμε αρκετές λειτουργίες, αρκετές ρυθμίσεις για την οθόνη. Πηγαίνοντας λοιπόν εδώ πέρα που λέει λειτουργία οθόνης, έχουμε κάτι πάρα πολύ ωραίο. Είναι τρεις επιλογές, τρεις λειτουργίες όπως το λέει και εδώ της οθόνης. Είναι τρεις οι επιλογές, είναι το δυναμικό, η τυπική και η ταινία. Αυτό έχει να κάνει και με την εξοικονόμηση ενέργειας, αλλά ταυτόχρονα και με την προβολή της οθόνης. Δηλαδή, εγώ το έχω στην ταινία, η οποία είναι η πιο καλή στην εξοικονόμηση ενέργειας. Πηγαίνοντας τυπική, αλλάζει λίγο, βλέπετε. Αλλάζει λίγο η μορφή, μπορείτε να το προσέξετε και εδώ πάνω στο μπλε πως αλλάζει, και πηγαίνοντας και δυναμικό δεν έχει καμία σχέση, το ξανακάνω εγώ, το βάζω τώρα στην τυπική και το βάζω και στην ταινία τώρα, βλέπετε πως αλλάζει. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί αυτό το κινητό φημίζεται για την οθόνη του, εγώ το βάζω στην ταινία που μου αρέσει περισσότερο. Και κάτι άλλο που θέλω να δείξω είναι ο σχεδιασμός αυτού του κινητού. Τι εννοώ? Εννοώ ότι καταρχήν βλέπετε το design που έχει, καταπληκτικό αυτό το μαύρο που δεν καταλαβαίνεις ούτε που είναι η οθόνη ούτε που είναι το πλήκτρο ούτε τίποτα. Είναι και ο λόγος που πήρα μαύρο κινητό και όχι άσπρο. Και αυτό που θέλω να δείξω είναι σχετικά με το σχεδιασμό. Βλέπετε που είναι τετραγωνισμένο το κινητό, δεν είναι μόνο από πλευράς design. Κάθεται και πάρα πολύ ωραία στο χέρι. Εντάξει, μπορεί από πίσω να μένει κενό, αλλά εσείς όταν το πιάσετε, δεν θα πιάσετε καταρχήν ένα στιβαρό τηλέφωνο, γιατί αν και είναι πλαστικό, δεν έχει κάτι άσχημο, οπότε είναι πάρα πολύ στιβαρό. Δεν ακούτε κάποιο κρακ-κρακ στα πλαστικά του, πάρα πολύ καλό, στιβαρό. Και αυτό που θέλω να δείξω είναι το πόσο λεπτό είναι. Ναι, φημίζεται το κινητό αυτό για το πάχος του. Είναι στα 8,5 χιλιοστά, νομίζω, στο λεπτότερο του μέρος. Ή στο πιο παχύ. Πρέπει να είναι στο πιο παχύ 8,5 εκατοστά. Χιλιοστά, συγγνώμη. Και βλέπετε πόσο λεπτό είναι. Και εδώ πέρα βλέπετε το
ότι έχει αυτό εδώ το δόντι είναι για τις, για τις κεραίες, οπότε και πάλι κάθεται πάρα πολύ ωραία στο χέρι λόγω της αλλαγής της επιφάνειας από πίσω. Και πάρα πολύ ωραία. Να πω επίσης ότι το κινητό μπορεί να χρησιμοποιηθεί άνετα και από έναν που οδηγάει και πρέπει να το έχει με το ένα χέρι. Πολύ ασχολήθηκα όμως με αυτό. Θέλω να δείτε το, το Social Hub, Music Hub, Readers Hub και Game Hub. Το Social Hub είναι όλοι οι λογαριασμοί. Όπα. Είναι μαζί όλοι οι λογαριασμοί κοινωνικής δικτύωσης, δηλαδή Microsoft Exchange, ActiveSync, Windows Live Hotmail, Gmail, Yahoo Mail, σχετικά με το email, μετά λογαριασμός SNS, όχι SMS, τι είναι αυτό δεν ξέρω, LinkedIn, μετά πώς το λένε, για chat και τέτοια, έχουμε το Windows Live Messenger, Google Talk, Yahoo Messenger, αλλά ταυτόχρονα έχουμε και Facebook και Twitter εδώ πέρα, βλέπετε. Πολύ ωραία. Μετά έχουμε το Music Hub. Από εδώ πέρα μπορείτε να αγοράσετε κομμάτια και έχουμε και προτινόμενα. Τα αγοράζετε με 1,49 το κομμάτι ή 9,99 το άλμπουμ. Τώρα τουλάχιστον για αυτό το άλμπουμ είναι έτσι. Αν πάω σε αυτό εδώ, δεν ξέρω, 11,99 αυτό και 1,29 το κάθε κομμάτι. Είναι ανάλογα τα κομμάτια που έχει μέσα. Πάρα πολύ ωραία, πάντως κάποιο free δεν υπάρχει εδώ πέρα. Readers Hub, όπου μπορείτε να αγοράζετε περιοδικά και βιβλία. Έχουμε κάποιο βιβλίο, δεν ξέρω αν έχουμε και δεν έχουμε και χρόνο. Και Game Hub, από εδώ μπορείτε να κατεβάζετε και να αγοράζετε παιχνίδια. Κάτι τώρα άλλο που θέλω να δείξω είναι ο ενσωματωμένος File Manager. Μου άρεσε πάρα πολύ όταν άνοιξα τη συσκευή μου, που δεν χρειάστηκα Astro Manager και τέτοια. Έχει ενσωματωμένο και βλέπουμε όλους τους φακέλους μας, όλα τα αρχεία στους φακέλους που τα είχαμε βάλει από το PC μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχει επίσης ενσωματωμένη εφαρμογή δημιουργίας βίντεο, που στην ουσία είναι επεξεργασία βίντεο ή και δημιουργία, όπως και επεξεργασία εικόνας, τα οποία κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά και τα δύο. Θα βγάλω ένα βιντεάκι σχετικό με αυτά τα δύο και με τα Music Hub, Game Hub και τέτοια. Και αυτό, ένα άλλο που μου άρεσε είναι το mini ημερολόγιο, το οποίο mini ημερολόγιο είναι να έχω κάνει κάτι εγώ, ας πούμε, έχω βάλει ένα κινητό εδώ πέρα για φωτογραφία και δεν γράφουμε τίποτα εδώ πέρα, και μπορούμε να έχουμε και τους χάρτες εδώ πέρα. Είναι κάτι σαν το reminders της Apple, να το πω έτσι. Κοιτάξτε εδώ πέρα, ας πούμε, που... Γιατί με βγάζει το Ιράν? Ναι, τέλος πάντων. Έχω το GPS απενεργοποιημένο. Και είναι κάτι σαν το reminders της Apple. Πολύ σημαντικό και αυτό. Μετά, όσον αφορά το γυροσκόπιο, πάμε σε άλλη κατηγορία, γρήγορα. Έχουμε την κίνηση, την οποία κίνηση τι κάνουμε. Είναι το γύρισμα που πατάμε όταν μας παίρνουν κάποιο τηλέφωνο, πατάμε παρατεταμένο στο κινητό και το γυρνάμε και έτσι μπαίνει στο αθόρυβο κατευθείαν. Έχουμε την κλίση, που έτσι κάνουμε zoom σε μια εικόνα με ακρίβεια. Έχουμε την πανοραμική λήψη, που πιάνουμε ένα widget, π.χ. αυτό εδώ, και κάνοντας έτσι αυτό. Βλέπετε που αλλάζει. Και το πάω εδώ, ας πούμε. Όπα, που πήγε. Ξαναγύρισε εδώ πέρα. Και μετά έχουμε και τελευταίο, το διπλό χτύπημα, το οποίο δεν έχω καταλάβει τι είναι. Δοκιμή.
Μπράβο, τώρα μπορείτε να βάλει. Ολοκληρώθηκε. Και μήπως από εδώ. Δεν έχω καταλάβει τι είναι, δεν πειράζει. Εντάξει, μετά ο Google Applications έχει πάρα πολύ ωραία μέσα που μπορείτε να περάσετε από την Google. Samsung Apps είναι το κατάστημα της Apple όπου μπορείτε να κατεβάσετε παιχνίδια ακόμα και δωρεάν. Υπήρξε, λέει, μια αναμενόμενο πρόβλημα. Μπορείτε να κατεβάζετε παιχνίδια πάρα πολύ ωραία από εδώ πέρα. Samsung και άλλες εφαρμογές, ανακατηγορία δηλαδή, έχουμε ψυχαγωγία, εκπαίδευση και τα λοιπά. Ακόμα και θέματα έχουμε, με χρέωση όλα ή δωρεάν, επιλογές από εδώ πάνω. Πολύ μου άρεσε. Θέλω να δείξω το status bar που έχει πάρα πολύ σημαντικό εδώ πέρα. Wi-Fi, Bluetooth, GPS, αθόρυβη λειτουργία και αυτόματη περιστροφή. Τα έχει όλα σε shortcuts εδώ πάνω. Και τα έχει και το Sensation που σας είχα φέρει εδώ πέρα, που είχαμε αγοράσει, σας το είχα φέρει εδώ πέρα στο κανάλι. Μόνο που εκείνο δεν τα είχε έτσι, ήταν να επιλέξετε ανάμεσα σε δύο καρτέλες εδώ κάτω, αν θυμάστε καλά. Ανάμεσα δηλαδή, ήταν, οι δύο καρτέλες ήταν τα notifications και από την άλλη ήταν όλα τα σε shortcuts, όλα τα Wi-Fi, Bluetooth, GPS, όλα flight mode κτλ. Εκείνο δεν ξέρω αν δεν ξέρω ποιο σας βολεύει, αν σας βολεύει εκείνο που έχει περισσότερα ή αν σας βολεύει αυτό που τα έχει κατευθείαν. Και τελευταίο που θέλω να δείξω είναι οι φωνητικές εντολές. Όπως είναι αυτό εδώ, είναι το voice talk που λέει εδώ, το οποίο είναι το ίδιο και φωνητική αναζήτηση το ίδιο. Είναι όλα αυτά που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε δηλαδή για να κάτι σαν το Siri. Δηλαδή καταλαβαίνουμε ότι η Google τέλος πάντων που τα είχε βγάλει αυτά ήταν λίγο πιο μπροστά από την Apple. Η Apple απλώς το ανέπτυξε λιγάκι. Έτσι και έβαλε και κάποιες φράσεις μέσα που μπορούμε να πούμε εμείς στο κινητό και να μας απαντήσει. Ωραία. Αυτά που είχε σε ένα channel. Είδαμε τα σημαντικότερα για το τηλέφωνο. Θα βγάλω άλλα δύο βιντεάκια σχετικό με τη δημιουργία βίντεο και την επεξεργασία εικόνας. Και με τα Social Hub, Music Hub, Readers Hub και Game Hub. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.